Τρίτο εργαλειάκι μαλλιών για σήμερα και αυτή τη φορά είναι το ελαστικό κοκαλάκι της Verona. Είναι αυτό εδώ το κοκαλάκι, από ό,τι βλέπετε είναι ένα πάρα πολύ όμορφο με χτενάκια και στις δύο άκρες, το οποίο θα σας βοηθήσει να κάνετε πολύ όμορφα χτενίσματα. Πάμε να σας δείξω μερικά από αυτά που μπορείτε να κάνετε. Για τα υπόλοιπα χτενίσματα μπορείτε να βάλετε τη δική σας φαντασία. Το χτενάκι της Verona λοιπόν, και πάμε να σας δείξω μερικά από τα πολλά χτενίσματα που μπορείτε να κάνετε με αυτό το χτενάκι. Παίρνουμε το ακριανό χτενάκι, το δεξί μάλλον χτενάκι, και το περνάμε στο δεξί μέρος του κεφαλιού, πάνω ακριβώς από το αυτί. Τραβάμε το χτενάκι και καρφιτσώνουμε την άλλη άκρη του στο αριστερό μέλος των μαλλιών. Από ό,τι βλέπετε, είναι ένα πολύ ωραίο κόσμημα για τα μαλλιά μας. Τα υπόλοιπα μαλλιά που έχουν μείνει κάτω μπορούμε να τα αφήσουμε ίσια ή να τα κάνουμε μπούκλες. Συνεχίζουμε και βγάζω το χτενάκι. Δεύτερο χτένισμα που μπορείτε να κάνετε με αυτό. Πιάνετε όλα τα μαλλιά σας πίσω, σαν να πιάνετε μία λογοουρά. Παίρνουμε το κοκαλάκι και καρφιτσώνουμε το δεξί χτενάκι στα πλεινά της αλογοουράς μας. Τραβάμε, το περνάμε από κάτω και το καρφιτσώνουμε από τα αριστερά. Έτσι λοιπόν έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο κόσμημα για την αλογοουρά σας. Τρίτος τρόπος που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το χτενάκι της Verona. Πιάνουμε πάλι μία αλογοουρά και καρφιτσώνουμε το αριστερό χτενάκι στην αριστερή πλευρά της αλογοουράς μας. Περνάμε δεξιά, φέρνουμε από κάτω, φέρνουμε το χτενάκι πάνω, περνάμε την αλογοουρά μέσα και καρφιτσώνουμε. Το μαλλί που έχει απομείνει μπορείτε να κάνετε μία μικρή πλεξίδα ή για όσες έχετε περισσότερο μήκος μαλλιών μπορείτε να τα κάνετε μπούκλες. Λύνουμε και αυτή τη φορά το χτενάκι και περνάμε στη τέταρτη εφαρμογή και το πώς μπορείτε να κάνετε τα μαλλιά σας. Φέρνουμε όλα τα μαλλιά από τη μία πλευρά του κεφαλιού, παίρνουμε το κοκαλάκι και το καρφώνουμε κάτω δεξιά. Μαζεύουμε τα μαλλιά μας από τα πλεινά και το καρφιτσώνουμε στην μπροστά μεριά του κεφαλιού. Έτσι λοιπόν μπορείτε να έχετε ένα πολύ ωραίο πλαϊνό χτένισμα και να φαίνεται το κοκαλάκι πάρα πολύ όμορφο στα μαλλιά σας. Τα κάτω μαλλιά, όπως πάντα, μπορείτε να τα αφήσετε ίσια ή να τα κάνετε μπούκλες. Πέμπτη και τελευταία εφαρμογή, από μένα τουλάχιστον, γιατί σας είπα ότι με το συγκεκριμένο μπορείτε να βάλετε τη φαντασία σας να δουλέψει και να κάνετε πάρα πολλά χτενίσματα. Παίρνω το χτενάκι και τοποθετώ ακριβώς πάνω από το αυτί, με φορά προς τα πάνω. Κρατάω τα μαλλιά μου, φέρνω από την άλλη πλευρά και το χρησιμοποιώ σαν στέκα. Σηκώνω λίγο τις φύτρες των μαλλιών μου μπροστά, ώστε να έχω λίγο όγκο και ή αφήνω τα μαλλιά μου κάτω ή μπορώ να τα κάνω μπούκλες ή πολύ απλά να κάνω μία πλεξίδα. Αυτές λοιπόν είναι οι εφαρμογές από το κοκαλάκι της Verona. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω να απολαύσατε το βίντεο με τα γκατζετάκια μαλλιών, τα οποία μπορούν να σας βοηθήσουν να κάνετε πολύ όμορφα και γρήγορα χτενίσματα. Για τις αγορές σας μπορείτε να επισκεφτείτε το site του Haircut, το οποίο είναι www.haircut.gr και θα μπείτε στην κατηγορία e-shop. Εκεί θα βρείτε το συγκεκριμένο εργαλείο, αλλά και πολλά άλλα ενδιαφέροντα πράγματα για τα μαλλιά σας. Μην ξεχάσετε να μου δείξετε πόσο και αν σας άρεσε το βίντεο μου, πατώντας like κάτω από το βίντεο. Όσοι δεν έχετε γίνει ακόμα συνδρομητές, γίνετε σήμερα για περισσότερα βίντεο tutorials. Από εμένα και την παρέα του χτενίσματα.gr, φιλάκια πολλά!